Μετά την πρώτη παρουσίαση του Compass 5S στην Boat Fishing Show, ήρθε η στιγμή να το δούμε και στη θάλασσα. Με μήκος στα 5 μέτρα και πλάτος 2,18, έρχεται να προσφέρει ένα σκάφος κατάλληλο για θαλάσσιες αποδράσεις, ψάρεμα ή βόλτες με την οικογένεια. Το Compass 5S είναι το πιο compact μοντέλο της σειράς S, διατηρώντας αναλύωτο το σύγχρονο σχεδιαστικό DNA του ναυπηγείου, ακολουθώντας την επιτυχημένη σκανδιναβική φιλοσοφία της Compass με καθαρές γραμμές και αισθητική. Διαθέτει πλούσιους αποθηκευτικούς χώρους και ιδιαίτερα προσεγμένο φινίρισμα, χαρακτηριστικά που δεν συναντάμε συχνά σε αυτή την κατηγορία. Η κονσόλα είναι μεγάλη, αρκετά ψηλή για τα μέτρα του, έχει αρκετό χώρο και είναι σωστά βαλμένα το τιμόνι, το χειριστήριο, θέσεις, ποτηροθήκες, τα όργανα του κινητήρα και φυσικά το βυθόμετρο. Άνοδο πέρασμα, σωστό ύψος σε κουπαστές, χειρολαβές παντού. Το κάθισμα του κυβερνήτη χωρά και δεύτερο άτομο και πίσω ο καναπές της πρίμνης μπορεί να χωρέσει ακόμα και 4 άτομα. Η γάστα του Compass 5S σχεδιάστηκε με γνώμονα την ασφάλεια, την οικονομία καυσίμου και τη σταθερότητα. Πρόκειται για ένα σκάφος φιλικό στον χειρισμό που προσφέρει άνετη και ασφαλή πλεύση ακόμα και σε αρχάριους, με τη συμπεριφορά του στη θάλασσα να ξεπερνά κάθε προσδοκία για το μέγεθός του. Η μέγιστη υποδύναμη που μπορεί να δεχτεί φτάνει τους 140 ύπους, προσφέροντας ιδανική ισορροπία μεταξύ επιδόσεων και οικονομίας.